Του Χοβάνη του έχω φορτώσει το 43 μπαγκαλική από την Τρίπολη για Θεσσαλονίκη, για πάνω για Μακεδονία, και έχω ξεκινήσει σιγούλια και μόλις έχω φτάσει καλή ώρα Πελασγία και έχω πληρώσει τα διοδιά μου κύριος, του Χοβάνη τη 2 μαλακοσά πολύ, γιατί τα μάχης ήταν βαρύ τώρα, του Χοβάνη έκανε 60 τόνοι φορτίο απάνω, και του Χοβάνη τη 2, την 4, την 6, την 7, την 8, του έχω καρφώσει και την 9 και το πάω μαλακοσά τα μάξι τώρα 85 χιλιόμετρα στις 2.350, γιατί έχω και βήμα γλίγορο πολύ, και όπως πήγαινα σιγούλια εκειτώ στο είδωλο και ερχόνται κάτι τριπολιτσότε, σου μιλάω για μαλλιά με μια 100 χιλιόμετρα, εκοπάνε για το ελευθέρω στο τουβάρι που κικήθε και μου περνάνε μαλλιά και έχω κοκκινήσει, την έχω ψωνίσει, σου λέω σαν τη μελιτζάνα, και του έχω καρφώσει τη 10, σανίδα τον γκάζι όρθιο, σου λέω τώρα, και το 43 να έχει κόψει καπίστρι, να έχει σηκώσει πανί και να σανιδώνει τώρα, να δίνει τούφα το ντουμάνι. Ζυγώνω τον πρώτονε, τον επερνάω, και μόλις έχω φτάσει το δεύτερο και απάνω στους Αγίους Θεοδόρους στο καρφί το καλό, τον εζυγώνω, τον επερνάω, και μόλις βγάνω φλάς να μπω δεξά, όλη την αριστερή τετράδα τα πιστόνια και το στρόφαλο τα πήρα στη Μασχάλη. Έμα σου λέω για ολική καταστροφή. Ήμουνα καναδιάρι μέρες εκεί απάνω, πήρε να χαλάσει το φασόλι, πήρε να μαραζώσει το λεμόνι, η πιπεριά γαμήθηκε, σου λέω για αμάξι και φορτίο τα έχω πληρώσει κουκοσαϊδόνι. Μπαϊτσιάρας τρανς.